Χαίρετε, καλώς ήρθατε στη δεύτερη σεζόν του Κουβεντολογιού. Επιστρέφουμε από τις καλοκαιρινές μας διακοπές για τους τυχερούς, για αυτούς οι οποίους κατάφεραν να κάνουν διακοπές αυτό το καλοκαίρι. Βέβαια, αυτό το επεισόδιο απευθύνεται σε όλους, όχι μόνο σε αυτούς που μπόρεσαν να απολαύσουν τον νησιωτικό ή και χερσαίο καλοκαιρινό ήλιο, ανέμελα, σε κάποια παραλία ή σε κάποιο καφέ, και σε αυτούς που δεν κατάφεραν να απολαύσουν διακοπές. Ήμουν από τους τυχερούς, από τους ευνοημένους της τύχης, τους οποίους μπόρεσα και εγώ να απολαύσω αρκετές διακοπές και αρκετούς προορισμούς. Με εφαλτήριό μου την Αθήνα πλέον, ακόμα στη διαδικασία του πειράματος, για να δούμε αν τελικά η Αθήνα θα είναι ο προορισμός μου για τα επόμενα χρόνια, η βάση μου μάλλον για τα επόμενα χρόνια. Κατάφερα να δω αρκετούς προορισμούς και θεωρώ τον εαυτό μου πραγματικά πολύ τυχερό που είχα αυτό το privilege των διακοπών και των πολλών προορισμών. Μεταξύ άλλων, αυτό το καλοκαίρι είδα την Φολέγανδρο, ανακάλυψα τη Μάνη, την Τίνο, την Κρήτη, και θα έλεγα πως δεν έχουν τελειώσει οι εξορμήσεις μου, καθώς υπολείπεται ένας ακόμα προορισμός που σκοπεύω να επισκεφθώ μέσα στις επόμενες εβδομάδες, για να μπορέσουμε μετά να κλείσουμε οριστικά το πρόγραμμα των διακοπών. Το σημερινό επεισόδιο το έγραψα, το σκρίπταρα πρακτικά πριν από περίπου 2 με 3 εβδομάδες, όταν βρισκόμουν στο Λονδίνο για μια επαγγελματική υποχρέωση, πάνω στην επισκέψή μου αυτή, και αφορμόμενος από το αέναο hustle culture του Λονδίνου και του όσο καταναλώνω ζω, υπάρχω, κάπως έτσι σκέφτηκα να καταθέσω κάποιες θέσεις στο χαρτί, τόσο ώστε μετά να τις μοιραστώ μαζί σας. Ταυτόχρονα, όπως ξεκινάει αυτή η καινούργια χρονιά, περισσότεροι από εμάς τελειώνουμε ή έχουμε τελειώσει με τις διακοπές μας, επιστρέφουμε στην εργασία μας και ξεκινάμε με επιθυμίες και γούστα, στόχους τους οποίους θέλουμε να πετύχουμε, και σκεφτόμουν πως αυτό το επεισόδιο θα ήταν ό,τι πρέπει για άνοιγμα της δεύτερης σεζόν, πως κάποιος θα μπορούσε να είναι πιο παραγωγικός. Όμως σε αυτό το επεισόδιο, όπως και σε πολλά άλλα επεισόδια, νομίζω δεν θα πούμε το προφανές. Το κουβεντολόι είναι σχεδόν ορκισμένο να μην σας δίνει cringe συμβουλές, αλλά απέναντίας εφαρμόσιμες και πραγματικά λειτουργικές. Τουλάχιστον λειτουργικές για εμένα σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό. Οπότε, σε αυτό το επεισόδιο, στο οποίο θα μιλήσουμε για το πώς να συγκεντρώνεστε καλύτερα, δεν θα μιλήσουμε για τα προφανή. Δεν πρόκειται να ακούσετε για 5 AM ξύπνημα, τρέξιμο, journaling και ice cold baths. Δεν θα αγγίξουμε τίποτα από αυτά, τα οποία από ό,τι φαίνεται πλέον επικρατούν και κυριαρχούν στο χώρο της αυτοβελτίωσης. Όχι ότι το επεισόδιο αυτό είναι ένα επεισόδιο, κατά αποκλειστικότητα επεισόδιο αυτοβελτίωσης. Είναι ένα επεισόδιο το οποίο έχω συλλέξει τη σκέψη μου γύρω από το τι εμένα προσωπικά με έχει βοηθήσει να είμαι πιο παραγωγικός, όχι με την καταναλωτική έννοια της παραγωγικότητας, όχι με το πώς να παίρνεις παραγωγές και πώς να αγοράσεις Lamborghini και τα σχετικά. Jokes on you, δεν μου αρέσουν τα Lamborghini, έχω το δικό μου Ferrari εξάλλου. Και ο σκοπός αυτού του επεισοδίου είναι να σας δώσει μερικές εφαρμόσιμες συμβουλές, το οποίο συντάσσεται στους γνωστούς κουβεντολογικούς πυλώνες, που ίσως τα προηγούμενα επεισόδια να είχαμε σχεδόν απορρίψει. Ήταν πιο ελεύθερα επεισόδια. Στο σημερινό επεισόδιο όμως θα το ορίσουμε στους γνωστούς κουβεντολογικούς πυλώνες. Ο πρώτος και βασικός πυλώνας είναι το do less. Ο μέσος επόμενος θα είναι τα βασικά. Ποια είναι τα βασικά? Και ο τρίτος θα είναι τα μη βασικά. Ποια είναι αυτά τα οποία, ακόμα και αν δεν τα κάνεις, ίσως να μην σου κοστίσουν και πάρα πολύ. Βέβαια, σε δική μου περίπτωση είδα πως και αυτά με τον τρόπο τους έχουν συνδράμει στη δική μου ικανότητα να είμαι παραγωγικός. Πάμε να ξεκινήσουμε με το βασικό πυλώνα, όπως σας είπα, και το do less. Η παραγωγικότητα, λοιπόν, να το δούμε για αρχή πώς ορίζεται. Τι ορίζουμε ως παραγωγικότητα? Η παραγωγικότητα είναι η ικανότητα κάποιου να μπορεί να είναι πιο αποτελεσματικός και δοθέτως ενός χρονικού περιορισμού να μπορεί μέσα σε αυτό το διάστημα, το οποίο όπως είπαμε είναι περιορισμένο, έγκυται σε μια περατότητα, να μπορεί να δημιουργήσει περισσότερη αξία, να είναι πιο αποτελεσματικός κάποιος και να μπορεί να δημιουργήσει τέτοιο έργο που είναι ιδιαίτερα ικανοποιητικό για ένα περιορισμένο χρονικό διάστημα. Έχοντας λοιπόν ορίσει έτσι την παραγωγικότητα, αυτό που θα σας πω είναι πως αυτό που δούλεψε στη δική μου περίπτωση είναι πως κάνοντας λιγότερα μπορεί κάποιος να πετύχει πολύ μεγαλύτερα αποτελέσματα. Τι σημαίνει τώρα αυτό? Τι σημαίνει το να κάνω λιγότερα? Ας το πιάσουμε στους βασικούς τομείς, και πάλι το επεισόδιο αυτό βασίζεται στον κανόνα Παρέτο,
το 80-20. Πως αυτό το 20% του έργου μου είναι υπεύθυνο για το 80% των αποτελεσμάτων μου και την πλειοψηφία των αποτελεσμάτων μου. Το guiding principle πίσω από όλο αυτό είναι το να κολλήσεις στα στοιχειώδη. Να κολλήσεις στα στοιχειώδη τι σημαίνει? Ας το πάρουμε σε όρους προπόνησης ή σε όρους καριέρας. Είναι το ίδιο εφαρμόσιμο. Υπάρχουν κάποιες βασικές αρχές, κάποιες βασικές προπονητικές αρχές και για κάποιον ο οποίος προπονείται και θέλει πρακτικά να μεγαλώσει, να κάνει περισσότερες ζημίες, όχι απαραίτητα για να είναι κλάρονος στην παραλία, αλλά γιατί έχουμε πλέον τα επιστημονικά ευρήματα τα οποία μας λένε με βεβαιότητα πως η επιπλέον μυϊκότητα ή παραπάνω από του μέσου μυϊκότητα μπορεί να βελτιώσει κατά πάρα πολύ τις σωματικές μας ικανότητες και παράλληλα τις ψυχικές μας ικανότητες. Δεν θέλω να σταθώ πάρα πολύ τώρα ποια είναι τα ωφέλη της άσκησης και ποια είναι τα ωφέλη της μυϊκότητας. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι εδώ πέρα υπάρχουν κάποια guiding principles. Ποια είναι αυτά? Η συστηματικότητα, η πειθαρχία, το να προπονείσαι πάρα πολύ κοντά στην αποτυχία και να το κάνεις αυτό με συστηματικότητα. Ξανά και ξανά και ξανά. Τις ημέρες τις οποίες δεν θες, αλλά και τις ημέρες τις οποίες θες. Τις ημέρες που δεν έχεις κίνητρο, αλλά και τις ημέρες τις οποίες είσαι πάρα πολύ ψημένος. Η βασική αρχή είναι με συνέπεια και πειθαρχία να επαναλαμβάνεις αυτό το έργο, το οποίο μπορεί να μην απολαμβάνεις απαραίτητα τη διαδικασία, όμως με βεβαιότητα απολαμβάνεις τα αποτελέσματα. Αντίστοιχα και στη δουλειά, ένας επαγγελματίας, ο οποίος είναι συνεπής, ο οποίος διακατέχεται από τις στοιχειώδεις επαγγελματικές του, από τα στοιχειώδη επαγγελματικά χαρακτηριστικά κάποιου, όπως η συνέπειά του, η πειθαρχία του, το πώς καλά ορίζει το λόγο του και το περιεχόμενο αυτού. Η γνώση του σε ένα αντικείμενο είναι αυτά τα οποία θα τον βοηθήσουν να προοδεύσει. Εντάξει, ταυτόχρονα σε μεγαλύτερων ειδών συστήματα υπάρχουν και πολιτικές ισορροπίες, οι οποίες κάποιος πρέπει να διατηρήσει, αλλά αυτό ξεπερνάει το σκοπό του συγκεκριμένου επιχειρήματος. Δεν θέλω να πω λοιπόν με αυτό. Όσο λιγότερο αποσπάται η προσοχή σου και όσο λιγότερο διασπάται η προσοχή σου και απλώνεται σε πολλά και διαφορετικά θέματα, τόσο λιγότερο πιθανό, όχι όμως αδύνατον, είναι κάποιος να επιτύχει αποτελέσματα με συνέπεια και συστηματικότητα. Αν ο σκοπός σου είναι να κάνεις βαρύτερα squats, να σηκώνεις πιο πολλά στα καθίσματα, πρέπει να προπονήσεις στα καθίσματα. Και ταυτόχρονα να κάνεις και κάποιες συμπληρωματικές ασκήσεις. Αντίστοιχα, αν ο σκοπός σου είναι να γίνεις ένας πολύ καλός πραγματιστής, καλό θα ήταν να γράφεις κώδικα τακτικά, να ενημερώνεσαι για τις καινούργιες τάσεις, για τα patch releases και ό,τι άλλο προκύπτει στο δικό σου χώρο. Αντίστοιχα, όταν είσαι ένας γιατρός, πρέπει όντως να μάθεις πάρα πολύ καλά το αντικείμενό σου, να αφοσιωθείς σε αυτό και ταυτόχρονα προοδευτικά να αναπτύσσεσαι γύρω από φύλλα αντικείμενα, σε αυτό όμως το οποίο πραγματικά ασχολείσαι. Αυτό που βολεύει πάρα πολύ σε όρους παραγωγικότητας λοιπόν είναι να μένεις αφοσιωμένος πάνω σε αυτό το 1, 2, 3 maximum αντικείμενα τα οποία ασχολείσαι και να προσπαθήσεις να βελτιώνεσαι πάνω σε αυτά τα επιμέρους τμήματα τα οποία εσύ αποφασίζεις, χωρίς να απλώνεις πάρα πολύ τα δίχτυα σου. Βέβαια και αυτό είναι μια σχέση η οποία έχει τη δική της ισορροπία, σκεπτόμενος κάποιος την εμπειρία και τα χρόνια τα οποία έχει γράψει κάποιος σε ένα χώρο, οποιοδήποτε και αν αυτός. Καλό θα ήταν να μπορέσεις να μείνεις για παρατεταμένα διαστήματα αφοσιωμένος, ενώ ίσως ενδεχομένως στην αρχή της καριέρας σου καλό θα ήταν να έχεις και μερικές άλλες εμπειρίες. Για να συνοψίσουμε το πρώτο τομέα που είναι αρκετά απλοϊκός και πάρα πολύ συγκεκριμένος, είναι κάποιος να μπορέσει να ελέγξει το εύρος της δραστηριότητάς του, να μπορέσει να αφοσιωθεί σε ένα συγκεκριμένο τομέα και να μπορεί με εξακολουθητικότητα, επαναληψιμότητα και συστηματικότητα να επιμείνει όλες τις μέρες, ακόμα και αυτές που ο ουρανός δεν είναι μπλε, που βρέχει πάρα πολύ και που τα κίνητρα είναι υπό το 0. Το κίνητρο από μόνο του, όπως θα έχετε ακούσει, δεν πρόκειται να πούμε κάτι το οποίο δεν έχει ξαναδεί αυτός ο πλανήτης. Τα κίνητρα από μόνα τους δεν αρκούν. Το κίνητρο θα σε βοηθήσει, ίσως ενδεχομένως κάποιες ημέρες ή να ξεκινήσεις κάτι. Αυτό όμως που θα σε βοηθήσει να διεκδικήσεις αποτελέσματα είναι η συστηματικότητα. Βλέπετε, επαναλαμβάνουμε ξανά το ίδιο και το ίδιο, όμως η αλήθεια είναι πάντα στα πολύ, πολύ απλότερα. Η συστηματικότητα, η πειθαρχία και η επαναληψιμότητα είναι από τις θεμελιώδεις βάσεις για την πρόοδο και το τέστην για την παραγωγικότητα. Η παραγωγικότητα, κατ' επέκταση, έχει εμφολευμένη την έννοια της συγκέντρωσης, του focus, που ίσως είναι και ο σκοπός αυτού του επεισοδίου. Οπότε, κάνετε λιγότερα. Συγκεντρωθείτε σε αυτό το οποίο θέλετε να κάνετε. Ορίσετε τον στόχο σας. Ένα στόχο ο οποίος ενδεχομένως να έχει προκύψει από κάποια ποικιλία εμπειριών στην οποία έχετε εκτεθεί και μόλις στοχεύσετε, θα βρείτε τον τρόπο να διεκδικήσετε το αποτέλεσμα το οποίο θέλετε με όσο δυνατόν λιγότερους αντιπερισπασμούς. Η ρουτίνα είναι κάτι το οποίο βοηθάει και ενδεχομένως ξέρω ότι πολλοί από εσάς έχετε δαιμονοποιήσει τον όρο της ρουτίνας. Πολλές φορές έρχεται με μια αρνητική έμφαση πως η ρουτίνα είναι κάτι το κακό. Απέναντίας, εγώ θα σας δώσω ένα διαφορετικό πρόσημο για τη ρουτίνα. Για συγκεκριμένες περιόδους, η ρουτίνα είναι κάτι το υγιές, είναι κάτι το οποίο μας βοηθάει να απομονώνουμε την τυχαιότητα και μας δίνει μια αίσθηση ελέγχου πάνω στις ζωές μας. Είναι απαραίτητη
κατά μία έννοια, για να μπορούσουμε να απομονώσουμε τη φασαρία και το θόρυβο και να μπορέσουμε να συγκεντρωθούμε πάνω σε αυτό το οποίο θέλουμε. Ενδεχομένως η ρουτίνα από μόνη της να άπτεται του νόμου φθηνών αποδόσεων. Αν κάποιος περνάει υπερβολικά πάρα πολύ χρόνο πάνω σε μια ρουτίνα, ίσως αυτή να έχει κάποια αρνητικά αποτελέσματα. Και εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό να ορίσουμε πως διαστήματα διακοπών, είτε αυτά είναι καλοκαιρινών ή μικροδιακοπών, διαλύματα τα οποία μας αφήνουν να βγούμε έξω από αυτή τη ρουτίνα, μας επιτρέπουν να ανανεώσουμε την οπτική μας και να επιστρέψουμε δρυμύτεροι πάνω στο έργο μας. Συνεπώς, να συνθέσουμε και να κλείσουμε όλο τον πρώτο πυλώνα και όλα αυτά τα οποία είπαμε, κάτι λιγότερα. Ελέγξτε το εύρος της προσοχής σας. Συγκεντρωθείτε πάνω σε αυτά τα οποία θέλετε, με μια συστηματικότητα, με μια πειθαρχία, με μια επαναληψιμότητα και προσπαθήστε να δημιουργήσετε ρουτίνες οι οποίες σας επιτρέπουν να έρθετε πιο κοντά στους στόχους σας. Αυτό ήταν ο πρώτος πυλώνας, το κάντε λιγότερα, do less. Πάμε τώρα στα βασικά, στα στοιχειώδη. Και εδώ τώρα θα πρέπει να καταλάβω τι έχω γράψει σημειώσεις μου, γιατί η γραφή μου είναι πραγματικά απαράδεκτη. Υπάρχει μια θεωρία φιλοσοφίας η οποία λέει πως τα πάντα έχουν σημασία. Τα πάντα τα οποία κάνουμε στη ζωή μας και ο τρόπος με τον οποίο αποφασίζουμε να δράσουμε σε αυτόν τον χρόνο που μας δίνεται πάνω στον πλανήτη έχει σημασία. Έχει σημασία τι κάνουμε κάθε μέρα. Στα πολύ μικρά, στα πολύ λεπτά πράγματα τα οποία διαλέγουμε να κάνουμε και να δαπανίσουμε τον χρόνο μας έχουν όλα σημασία. Τι ώρα ξυπνάς, τι ώρα κοιμάσαι, τι τρως, τι διαλέγεις να φας, τι συνήθειες διαλέγεις να έχεις, αν διαλέγεις να χαιρετάς, να μην χαιρετάς, να είσαι ευνοϊκός με τους άλλους και ούτω καθεξής. Τέλος πάντων, αυτό έχει τρομερές προεκτάσεις και μπορούμε να το ζουμάρουμε και να το ξεζουμάρουμε όσο θέλουμε, αλλά όλα έχουν τη σημασία τους. Αντίστοιχα λοιπόν με το όλα έχουν τη σημασία τους, μάλλον παράλληλα, θα σας πω πως και το ψηφιακό περιεχόμενο το οποίο καταναλώνουμε έχει αυτό τη σημασία του. Πλέον δεν μπορούμε να απομονώσουμε και να πούμε ότι ξέρεις, εγώ δεν είμαι μέρος αυτού του ψηφιακού γίγνεσθε, του σύγχρονου βίου. Επομένως, θα σας πω πως αν κάποιος θέλει να διατηρήσει την προσοχή του και την παραγωγικότητά του σε ένα σχετικά υψηλό επίπεδο, καλό θα ήταν να υπάρχει μια επιλεκτικότητα γύρω από το περιεχόμενο το οποίο καταναλώνουμε. Πιο συγκεκριμένα, Reels και short form content, είτε αυτό είναι Reels στο Instagram, είτε γενικότερα YouTube Shorts και TikTok. Αυτά έχουν αποδειχθεί και έχουμε πλέον τα επιστημονικά δεδομένα, τα οποία με ακρίβεια μας λένε πως είναι απείρως διαταρακτικά για την ικανότητα κάποιου να μπορέσει να μένει συγκεντρωμένος σε παρατεταμένα χρονικά διαστήματα. Παράλληλα, είναι πάρα πολύ σημαντικό να είμαστε και επιλεκτικοί στο τι βλέπουμε και στο τι ακούμε. Δεν χρειαζόμαστε πάντα κάποιο ερέθισμα είτε για τα μάτια μας είτε για τα αυτιά μας. Συνήθως ερεθίσματα τα οποία χαϊδεύουν τους νευρώνες και τους μηχανισμούς οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για την ντοπαμίνη στο κεφάλι μας. Επομένως, εδώ υφιστάται προσοχή στο τι διαλέγουμε να δούμε, ποιους καλλιτέχνες, ποιους δημιουργούς αποφασίζουμε να ακολουθήσουμε, με τι περιεχομένο διαλέγουμε να ποτίζουμε το νου μας, γιατί αυτό από μόνο του θα αφήσει κάποιους καρπούς. Ενδεχομένως αυτοί οι καρποί θα αναπτυχθούν σε κάτι που ίσως εμείς να μην θέλουμε ή σε κάτι το οποίο ενδεχομένως να μην διαλέξαμε, κρίνοντας την παντοδυναμία του αλγόριθμου να δοκιμάζει περιεχόμενο πάνω μας. Η επιλεκτικότητα στο τι ακούμε και στο τι βλέπουμε, νούμερο 1, καθορίζει τις σκέψεις μας και τις προσλαμβάνουσες μας για τον κόσμο. Οπότε, καλό θα ήταν να δώσουμε λίγο παραπάνω προσοχή ποιοι είναι αυτοί οι καλλιτέχνες και δημιουργοί με τους οποίους εμείς διαλέγουμε να ταυτιστούμε και να καταναλώσουμε το περιεχόμενό του. Το μυαλό μας χρειάζεται για την ησυχία του. Δεν χρειάζεται διακαώς να το ταΐζουμε με κάποιο είδους περιεχόμενο. Είναι απείρως χρήσιμο να ακούσουμε τις σκέψεις μας, τις σκέψεις τις οποίες αναπτύσσουμε στο ζελεδάκι, στα ελάχιστα τετραγωνικά του κεφαλιού μας και να έρθουμε σε επαφή με το δικό μας εσωτερικό κόσμο, τις σκέψεις μας και τα συναισθήματά μας. Νούμερο 3, τι είναι αυτό το οποίο έχουμε άμεση ευθύνη? Αυτό είναι, μέσα πάλι στα πλαίσια του digital decluttering, είναι τα following list μας. Ποιους παρακολουθούμε, όπως είπαμε και πριν, ποιους φίλους και γνωστούς διαλέγουμε να βλέπουμε τι κάναν στη μέρα τους, να σχολιάζουμε και να δίνουμε το σύγχρονο πλεονόμισμα, το οποίο είναι το like. Όπως είπαμε και στο, νομίζω, δεύτερο επεισόδιο περί social media, κανείς δεν νοιάζεται. Κανείς δεν νοιάζεται για το τι κάνατε και πού πήγατε. Αυτοί οι οποίοι νοιάζονται ενδεχομένως ήταν μαζί μας διακοπές ή ξέρουν ήδη το τι έχουμε κάνει και πού έχουμε πάει. Δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος να πείσουμε σχεδόν αγνώστους ή ανθρώπους οι οποίοι δεν βρίσκονται στον άμεσο κοινωνικό μας κύκλο για το αν περάσαμε καλά, για το αν βάλαμε μάζες στο γυμναστήριο το χειμώνα, για το αν κόψαμε, για το αν φάγαμε, το τι φάγαμε, πού πήγαμε και όλα το καθεξής. Πραγματικά δεν ενδιαφέρει κανέναν και όπως σας είπα, αυτοί οι 5 οι οποίοι ενδιαφέρονται ξέρουν ήδη. Οπότε και εδώ την προσοχή μας στους ποιους ακολουθούμε, ποιους κάνουμε διάσημους, ποιους αποφασίζουμε να πάρουμε τους εκδοτικούς κωδικούς και να τους κάνουμε πλουσιότερους. Πάμε ίσως τώρα να επεκτείνουμε λιγάκι το εύρος των αποφάσεών μας και αυτό είναι private browsing. Καλό θα ήταν να μην δεχόμαστε όλα τα μπαγιάτικα cookies τα οποία μας πασάρονται
και να είμαστε επίσης επιλεκτικοί με το πού διαλέγουμε να διαθέσουμε τον ψηφιακό μας χρόνο και να διαθέσουμε ελεύθερα τις προσωπικές μας πληροφορίες. Αν το περιεχόμενο είναι ελεύθερο, μάλλον δεν είναι ελεύθερο. Υπάρχει κάποιο είδους νόμισμα, το οποίο ίσως και να μην είναι άμεση η συναλλαγματική του ιδιότητα, στο θέσουμε έτσι. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, τα δεδομένα μας και το καταναλωτικό μας προφίλ. Μια λύση γι' αυτό είναι private browsing, που βέβαια τα συστήματα πλέον είναι πολύ πιο έξυπνα από εμάς. Και αυτό βέβαια δεν το λέω ως κάποιο είδους συνωμοσίας, αλλά οι συσκευές οι οποίες συνδέονται όλες στο ίδιο modem, ας το πούμε έτσι, μοιράζονται μεταξύ τους δεδομένα. Ακόμα και αν κάνεις ένα private browsing, οι υπόλοιπες συσκευές μπορούν να δουν τι πραγματικά έχεις κάνει. Για να το διαπιστώσετε αυτό, μπορείτε να δείτε ότι οι διαφημίσεις που βλέπετε στο κινητό σας είναι και οι ίδιες διαφημίσεις που βλέπετε στον υπολογιστή σας, ακόμα και αν δεν έχετε το ίδιο Google account. Long story short, προσπαθήστε και φροντίστε να διαφωνείτε με cookies από υπηρεσίες και από σελίδες ιστοχώρους τους οποίους δεν θέλετε να χειρίζονται τα δεδομένα σας και να ξέρουν περισσότερα πράγματα για εσάς, περισσότερα μάλλον από αυτά τα οποία εσείς θέλετε να διαθέσετε. Πάμε τώρα να επανέλθουμε λίγο και να επαναφέρουμε το Zoom και θα σας δώσω μερικούς κανόνες και ορισμένες συμβουλές ενδεχομένως, αν θέλετε, γύρω από τη χρήση του κινητού. Μπορούμε όλοι να συμφωνήσουμε ότι το κινητό πλέον έχει καθοριστικό ρόλο στη ζωή μας και αυτό από μόνο του μπορεί να είναι υπεύθυνο για ένα πολύ μεγάλο μέρος της διαταραγμένης προσοχής που έχει κάποιος σήμερα, το 2025. Και τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό? Νούμερο 1. Να θεσπίσουμε χρόνους offline. Αυτό είναι κάτι το οποίο με έχει βοηθήσει πάρα πολύ στην πραγματικότητα και πολύ απλά. Όταν έχω σοβαρή εγκεφαλική δουλειά την οποία θέλω να κάνω, πετάω το κινητό στον καναπέ. Μακριά, με την οθόνη ανάποδα ή σε κάποιο άλλο δωμάτιο, χωρίς ακουστικά, χωρίς τίποτα, το οποίο μπορεί να μου τραβήξει την προσοχή. Είτε αυτό λέγεται ρολόγια, τα οποία έρχονται ενημερώσεις, είτε αυτό είναι μια οθόνη που φωτίζει δίπλα μου, είτε ακουστικά στα οποία μπορεί να βαρέσει ένα μήνυμα. Αφήστε το κινητό μακριά και προσπαθήστε να περάσετε χρόνο μακριά από τη συσκευή του κινητού. Αυτό που βολεύει, όπως σας είπα και πριν εμένα πάρα πολύ, είναι να αφήνω το κινητό μακριά από εμένα, στον καναπέ, με την οθόνη ανάποδα, να μην το καν ότι φωτίζει. Το αμέσως επόμενο είναι αυτό που συνάδει πάρα πολύ με το δεύτερο που συζητήσαμε σήμερα και είναι το τι ακούμε και το τι βλέπουμε. Προσπαθήστε να βγείτε για ένα περπάτημα χωρίς περιεχόμενο στα αυτιά σας. Δεν χρειάζεται να ακούτε συνέχεια κάποιο podcast, δεν χρειάζεται να καταναλώνετε περιεχόμενο. Αυτό που μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση στις σημερινές μου διακοπές, στις φετινές μου διακοπές, είναι πως γνώρισα κόσμο που δεν πίστευα ότι υπάρχει, με το χαρακτηριστικό chronically online. Έχει διαταραχθεί τόσο πολύ η κοινωνική τους ικανότητά τους να συναλλαχθούν, απλά και μόνο γιατί έχουν περάσει και συνεχίζουν να περνάνε πάρα πολύ χρόνο online. Δεν θέλω να επεκταθώ στο συγκεκριμένο, καταλαβαίνετε, ενδεχομένως να έχετε γνωρίσει και εσείς κόσμο, ο οποίος κατά κάποιο τρόπο έχει προξενήσει κάποιο του ζημιά στην ικανότητά του να κοινωνικοποιηθεί, να συζητήσει, και αυτό λόγω της ικανότητάς του κινητό. Είναι απίστευτο να βλέπεις ειδικά νέα παιδιά κάθονται σε μια μεγάλη παρέα, να συζητάμε όλοι ένα ενδιαφέρον θέμα, ένα θέμα το οποίο συμμετέχουν όλοι, και να βλέπεις κόσμο να σκρολάρει στο κινητό του. Δεν το βλέπεις δυστυχώς μόνο σε παιδιά, το βλέπεις και σε πολύ μεγάλους. Μόλις οριακά, marginally, πέσει το ενδιαφέρον του στη συζήτηση, ή ίσως δεν έχουν να προσφέρουν κάτι στη συζήτηση, βλέπεις ότι το χέρι αντανακλαστικά πιάνει το κινητό, ανοίγει κάποια πλατφόρμα και ξεκινάει το scrolling. Το testing. Βγείτε για περπάτημα και προσπαθήστε να μην ακούστε τίποτα. Ούτε μουσική, ούτε podcast, ούτε τίποτα. Ειδικά με τα podcast και τα podcast παραγωγικότητας, που το κουβεντολόι δεν είναι ένα από αυτά, τις απόψεις που καταθέτω, σας το έχω ξαναπεί, το ημερολόγιο μου είναι ότι δημιουργούν την ψευδαίσθηση της παραγωγικότητας. Δημιουργούν την ψευδαίσθηση ότι τώρα μόλις κάτι άκουσα και έγινα σπουδαιότερος, μορφώθηκα, έμαθα για ένα αντικείμενο. Που δεν πάμε να το ισοπεδώσουμε πλήρως και να πούμε ότι τα podcast δεν βοηθάνε καθόλου. Αυτό που θέλουμε να πούμε τώρα είναι πως δεν χρειάζεται να ποτίζουμε το μυαλό μας με πληροφορία 24 ώρες το 24ωρο. Αφήστε το κινητό σας, βγείτε για ένα περπάτημα, συγκεντρωθείτε σε αυτά τα οποία βλέπετε, που ακούτε, που μοιράζετε, που μπορείτε να πιάσετε, συγκεντρωθείτε στις σκέψεις σας και τα συναισθήματά σας και θα δείτε πως εκεί πέρα σας περιμένει ένας κόσμος που ενδεχομένως και να μην έχει εξερευνηθεί ή να μην εξερευνηθεί και ποτέ του πλήρως. Αμέσως επόμενο είναι η ειδοποίηση στο κινητό σας. Βρείτε αυτές τις ρυθμίσεις οι οποίες σας επιτρέπουν να απενεργοποιήσετε ειδοποιήσεις από εφαρμογές τις οποίες δεν χρησιμοποιείτε ή που δεν χρειάζεται να έχετε ενημερώσεις. Για παράδειγμα, αν το Uber σας στέλνει ενημερώσεις για το τι μπορείτε να νοικιάσετε το αυτοκίνητο ή το να κλείσετε ένα ταξί, δεν χρειάζεται αυτές να έρχονται στο κινητό σας και να διαταράσσουν την προσοχή σας. Αν θέλετε ένα Uber, θα το πάρετε και θα το κλείσετε, δεν χρειαζόταν αυτή την ειδοποίηση. Το Uber καλά κάνει και τη στέλνει, γιατί κάπως προσπαθεί να διατηρήσει, να φέρει χρήστες στην πλατφόρμα της.
αλλά προσπαθήστε να αντισταθείτε σε αυτό το θόρυβο πληροφοριών που δεν προσφέρουν τίποτα. Τέλος, περάστε χρόνο χωρίς δεδομένα στο κινητό σας. Απενεργοποιήστε τα δεδομένα και το Wi-Fi. Μπορείτε να περάσετε χρόνο και offline. Δεν έγινε απολύτως τίποτα. Πιάστε ένα βιβλίο ή ακόμα και αν δεν θέλετε να πιάσετε ένα βιβλίο, περάστε λίγο χρόνο στο καναπέ σας, κάνοντας απολύτως τίποτα. Η ικανότητά σας στο να βαριέστε έχει και αυτή την ουσία του. Υπάρχει λόγος. Και υπάρχει λόγος που ο νους σας θέλει να τρέξει και θέλει να σκεφτεί κάτι, θέλει να καταναλώσει κάτι. Ένα πρώτο παράδειγμα ήταν που όταν είχα τέλος πάντων οδηγήσει κάποτε για περίπου 4 ώρες μέχρι τη Σκωτία, είχα αποφασίσει να μην ακούσω απολύτως τίποτα. Ούτε podcast, ούτε μουσική, ούτε τίποτα. Και έπιανα το μυαλό μου συνέχεια να προσπαθεί, να τρέχει, να σκεφτεί κάτι. Και κάπου στα μέσα της διαδρομής, χωρίς καν να το καταλάβω, σφύριζα αριθμούς από τραγούδια. Και είδα την ανάγκη που έχει το μυαλό μου και το σώμα μου για κάποιο είδους ερέθισμα και να συνεχίσει να κάνει κάτι. Θυμάμαι δηλαδή στη διαδρομή και απλά σφύριζα, προσπαθούσα να βελτιώσω και το σφύριγμά μου. Τι θέλω να πω με αυτό? Περάστε χρόνο offline, περάστε χρόνο χωρίς να καταναλώνετε ψηφιακό περιεχόμενο ή να χαζεύετε εφαρμογές. Περάστε χρόνο μακριά από το κινητό σας και προσπαθήστε πάλι, στο ίδιο θέμα με πριν, να έρθετε σε επαφή πιο πολύ με τον εσωτερικό σας κόσμο. Τι αισθάνεστε, γιατί το αισθάνεστε, τι σκέφτεστε, γιατί το σκέφτεστε, τι εκπροσωπεί αυτή η σκέψη, αυτή η ιδέα. Το ξέρω είναι άβολο. Το ξέρω ότι είναι πολύ πιο εύκολο να σιωπήσει κάποιος αυτές του τις σκέψεις και τα συναισθήματα καταναλώνοντας περιεχόμενο. Όμως θα προσέξετε ότι το βράδυ και όταν πάτε στο κρεβάτι, όλες αυτές οι σκέψεις, οι ανησυχίες, οι αμφιβολίες, οι ανασφάλειες επανέρχονται γιατί πλέον δεν υπάρχει θόρυβος να τις καλύψει. Κλείνοντας τα βασικά, αυτό που έχω να σας πω είναι πως η μαγεία κρύβεται στη δουλειά που αποφεύγουμε. Και το ξέρω ότι πολλές φορές δεν υπάρχει επιθυμία για εργασία, ειδικά όταν δεν υπάρχει κάποιο είδους deadline. Θα μιλήσουμε για αυτά παρακάτω. Όμως η μαγεία βρίσκεται στη δουλειά την οποία αποφεύγουμε. Θα κάνουμε ένα ξεχωριστό επεισόδιο περί βαρεμάρας και περί χόμπι και γιατί είναι σημαντικό να έχεις ενδιαφέροντα έξω από τη δουλειά. Αλλά στο συγκεκριμένο σημείο αυτό που θέλω να σας πω είναι πως η δουλειά την οποία συνήθως αποφεύγουμε, είτε αυτή είναι με τον εαυτό μας, είτε αυτή είναι στο γυμναστήριο, σε κάποιο άθλημα που επιθυμεί ο καθένας να κάνει, είτε στην πραγματική εργασία, την οποία κάποιος απασχολείται και πληρώνει τον νίκη. Υπάρχει μαγεία που όσο πιο πολύ αφήσουμε τους εαυτούς μας να βυθιστεί, τόσο πιο κοντά θα έρθουμε και σε αυτή τη μαγεία στην οποία κρύβει. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για τα μη βασικά και να καταλήξουμε στον τρίτο και τελευταίο πυλώνα του σημερινού επεισοδίου. Μικρότερες προσθήκες, δείτε το αυτό αν ήταν μια διατροφή ως τα μικροθρεπτικά. Σημαντικά και τα μακροθρεπτικά είναι σημαντικά, αλλά τα μικροθρεπτικά είναι αυτά τα οποία, όπως λέει και η λέξη εξορισμού, προσθέτουν κάτι, αλλά όχι, δεν έχουν αυτή την εξέχουσα σημασία. Λοιπόν, αντίστοιχα με αυτό που είπαμε στον πρώτο πυλώνα, στο do less, εδώ πέρα δεν υπάρχει μια γραμμική σχέση μεταξύ input και output. Το τι προσπάθεια κάποιος καταβάλει πάνω σε κάτι δεν είναι ανάλογη και το αποτελέσματος απαραίτητα ή τουλάχιστον δεν είναι άμεση η ανταπόκριση του input στο output. Γιατί το λέω τώρα αυτό? Υπάρχει αυτό το concept του hyperproductivity, του διαρκώς να παράγουμε και διαρκώς να είμαστε σε μια δομή, σε ένα στυλ παραγωγικότητας, να δημιουργούμε συνέχεια και κατ' επέκταση συνέχεια να καταναλώνουμε. Δεν χρειάζεται. Πραγματικά. Δεν χρειάζεται. Περάστε λιγότερο χρόνο όντας παραγωγικοί, αλλά τις στιγμές που χρειάζεται να είστε παραγωγικοί, φροντίστε να το κάνετε αυτό με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, ακολουθώντας ό,τι είπαμε προηγουμένως. Νούμερο 2. Εδώ πέρα τώρα απαιτείται κάποιο είδους ενδοσκόπηση, κάποιο είδους παρατήρηση. Να βρείτε τι δουλεύει για εσάς. Όπως είπαμε και στην πολύ αρχή του επεισοδίου, αυτού του είδους τα επεισόδια και αυτού του είδους το περιεχόμενο περικλείεται γύρω από το κόνσεπτ του να είσαι υπερπαραγωγικός και να ξυπνάς στις 5 το πρωί, να κάνεις cold showers, να τρέχεις, να πηγαίνεις γυμναστήριο, το Winter Arc, Smart Bark Dark και όλα τα σχετικά. Πρέπει να δείτε όμως τι δουλεύει πραγματικά για εσάς. Πρέπει να δείτε ποιες είναι αυτές οι ώρες τις οποίες εσείς είστε παραγωγικοί και αυτές μπορεί να είναι οι βραδινές, μπορεί να είναι οι πρωινές, μπορεί να είστε πολύ παραγωγικοί στις 8 ώρες ύπνου ή στις 7 ή στις 6, αν και δεν ενδείκνυται. Πρέπει εδώ πέρα τώρα να παρατηρήσετε ποια είναι αυτά τα περιβάλλοντα και ποιες είναι αυτές οι συνθήκες οι οποίες δουλεύουν σε εσάς πάνω. Σε κάποιους μπορεί όντως το τρέξιμο να βοηθάει, να διάζει ο νους τους και να επιστρέφουν και να είναι πάρα πολύ παραγωγικοί στην εργασία τους. Για κάποιους άλλους ένα πρωινό τρέξιμο μπορεί να τους εξαντλεί. Αυτό ήταν ένα παράδειγμα. Απλά και μόνο για να σας πω το ότι καλό θα ήταν να βρείτε τι είναι αυτό το οποίο δουλεύει πάνω σε εσάς, εξατομικευμένα. Το μέσο επόμενο, σχετικά με την παραγωγικότητα και την ικανότητά μας να συγκεντρωνόμαστε, είναι αυτό το γνωστό γνωμικό, παραδοσιακό μάλλον γνωμικό, το ότι τρώγοντας έρχεται η όρεξη. Απαιτείται χρόνος για να συνδεθούμε με ένα έργο και απαιτείται προσπάθεια που είναι σχεδόν σαν επένδυση.
όταν διαθέτεις το χρόνο σου στην αρχή, χωρίς να βλέπεις άμεσα τα ωφέλη, συνήθως όσο πιο πολύ χρόνο περάσεις σε ένα αντικείμενο, τόσο πιο πολύ συνδέεσαι με αυτό. Ακόμα και αν στην αρχή φαίνεται νιαρό. Ακόμα και αν στην αρχή δεν υπάρχει επιθυμία τόσο πολύ να μάθεις ένα αντικείμενο, ειδικά ένα αντικείμενο το οποίο σου δόθηκε, είναι cascade σε σένα, ως μια εργασιακή υποχρέωση. Δώσε το χρόνο σου, κατέθεσε την προσοχή σου και την προσπάθειά σου και κάπως θα δεις ότι προοδευτικά η όρεξη αναπτύσσεται όσο πιο πολύ προσπαθείς, όσο πιο πολύ τρως, σε συγκεκριμένη περίπτωση. Στην επόμενη μου συμβουλή περί παραγωγικότητας έχω προσέξει πως όταν υπάρχει μια περατότητα και συγκεκριμένα όσο πιο κοντά φτάνουμε προς το τέλος της, όσο πιο κοντά είμαστε στο deadline, τόσο πιο πολύ αυξάνεται και η ικανότητά μας στο να παράγουμε και να δημιουργούμε περισσότερο έργο. Κάποιες φορές αυτό το deadline μας δίνεται, κάποιες φορές δεν είναι ρεαλιστικό, ενώ κάποιες άλλες είναι. Για πράγματα στα οποία έχουμε εμείς τον απόλυτο έλεγχο ή τουλάχιστον υψηλό βαθμό ελέγχου, μπορούμε να βάλουμε τα δικά μας deadline και να τα βάλουμε αυτά πάντα στα πλαίσια του SMART, όσοι ξέρετε το μοντέλο SMART. Μπορούμε να βάλουμε εμείς τους δικούς μας κανόνες και να πετύχουμε αυτά τα οποία θέλουμε και να είναι πάντα μέσα σε λογικά πλαίσια. Τέλος, θα κλείσω με κάτι σχετικά controversial, το οποίο και εγώ κάπου το έχω ακούσει, αλλά με βοήθησε πάρα πολύ. Είναι το ότι η πειθαρχία ίσον ελευθερία. Πολλοί συγχαίουμε την πειθαρχία με αυτού του είδους τη στρατιωτική πειθαρχία, ότι θα ξυπνάς εκείνη την ώρα, θα κάνεις αυτό το πράγμα και ούτω καθεξής. Με μια ανιαρή, με μια κάποιο είδους πειθαρχία η οποία να στερείται περιεχομένου. Στην πραγματικότητα, όταν έχουμε εντοπίσει, όπως είπαμε και στην πολύ αρχή του επεισοδίου, όταν έχουμε εντοπίσει τι ακριβώς είναι αυτό το οποίο θέλουμε και βάλουμε τη δουλειά, τη συστηματικότητα και την πειθαρχία, θα δούμε πως η πειθαρχία είναι αυτή η οποία είναι υπεύθυνη για ένα πολύ μεγάλο μέρος του αποτελέσματος. Ένα αποτέλεσμα το οποίο επιθυμούμε εμείς και κάπως το έχουμε συνδέσει με ένα δικό μας ορισμό περί ελευθερίας. Οπότε, αν οι στόχοι μας συνδέονται με κάποιο βαθμό ελευθερίας στη ζωή μας, για παράδειγμα, αν πάρω αυτή την προαγωγή, θα πάρω περισσότερα λεφτά και αυτά από μόνα τους θα μου δώσουν την ελευθερία των επιλογών. Ελευθερία επιλογών, για παράδειγμα, στο που θα πάω διακοπές, να διαλέξω τα καλύτερα μέρη, να διαλέξω μέρη τα οποία εγώ επιθυμώ περισσότερο, γιατί έχω την επιλογή. Αυτό σχετίζεται με κάποιο βαθμό ελευθερίας. Για να φτάσω να πάρω την προαγωγή όπως ξεκινήσαμε, θα απαιτηθεί από εμένα μια επένδυση in advance, η οποία συνδέεται άμεσα με τη συστηματικότητα που αναφέραμε και την πειθαρχία. Το τεστ πειθαρχία ίσον ελευθερία. Μας φέρνει πιο κοντά στις ελευθερίες τις οποίες θέλουμε εμείς να διεκδικήσουμε. Όλα αυτά για να κλείσω το επεισόδιο πως τα αποτελέσματα έρχονται με μικρές αλλαγές. Δεν χρειάζεται να είμαστε με το μαστίγιο και να χτυπάμε τους εαυτούς μας για όλες εκείνες τις φορές τις οποίες δεν καταφέραμε να συγκεντρωθούμε, για όλες εκείνες τις μέρες τις οποίες δεν καταφέραμε να δουλέψουμε όσο παραγωγικά θέλαμε. Η αλήθεια είναι πως η ζωή δεν είναι γραμμική και πολλές φορές υπάρχουν ups and downs και τα πράγματα δεν πάνε πάντα κατευχή ή όπως τα είχαμε σχεδιάσει στην αρχή. Όμως με μικρές αλλαγές στις συναισθητές μας τα αποτελέσματα μπορούν να έρθουν πιο κοντά και να είναι πιο κοντά από όσο σήμερα νομίζουμε. Αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο για σήμερα. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, ελπίζω να επιστρέψατε και να απολαύσατε το καινούριο κουβεντολόι από τη δεύτερη σεζόν. Μέχρι το επόμενο, να είστε όλοι καλά.